Καλημέρα. Πρώτη φθινοπορεινή βόλτα για το 25 και πηγαίνουμε Ζάλογο, πάνω από την Πρέβεζα. Αρχικός προορισμός Πρέβεζα. Θα κάτσουμε εκεί για καφέ και μετά συνεχίζουμε για Ζάλογο. Είναι 35 χιλιόμετρα περίπου. Θα ανεβούμε πάνω στο μνημείο να το δούμε και μετά επιστρέφουμε από Άρτα. Ο καιρός δείχνει υπέροχος, ελπίζω να μην ξαναρχίσει πάλι ο αέρας όπως έκανε χτες. Θα κόψουμε εδώ γιατί δεν δουλεύει το φανάρι, με κανένας πουθενά εδώ. Όχι. Γιατί την Κυριακή το πρωί κυκλοφορούν πολύ μεθυσμένοι από το Σάββατο το βράδυ. Εδώ δουλεύει το φανάρι. Λοιπόν, μπροστά μας είναι τα καμένα και η περιμετρική ακόμα έχει μία λουρίδα. Δεν έχουν φτιάξει τις κάμερες και όλα τα ηλεκτρονικά που είχε η περιμετρική πάνω και έχουν κλείσει τη μία λουρίδα για να τα φτιάξουν. Σύνολο θα είναι 400 χιλιόμετρα, οπότε θα χρειαστεί να ξαναβάλουμε βενζίνη. Το ραντεβού μας είναι στη γέφυρα 8 και 20, είναι 8 και 8, με πολύ άνεση πάμε. Το 1,90 ήταν καμένο. Να το καμένα εδώ. Η φωτιά έχει περάσει από πάνω. Καλημέρα. Είμαστε 11 και ξεκινάμε. Πρώτη στάση έχω βάλει Πρέβεζα. Άιντε. Και κάθισα σκούπα. Λευκάδα, Ρίδιο.
Μικρή στάση να αλλάξουμε μπαταρία. Στα διόδια του υποθαλάσσιου τούνελ της Πρέβεζας, το οποίο ήταν 0,70. Λοιπόν, το έχουμε ξανατραβήξει, αλλά καλό είναι. Κάτω από το νερό. Όριο ταχύτητας 60. Fire exit. Και πού σε πάει? Στη θάλασσα. Πέντε, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Όλοι είμαστε. Όρθια δεν θες? Είναι πάντως κόντρα ο ήλιος. Να πάω από εδώ λίγο. Φεύγουμε από Πρέβεζα και πάμε για Ζάλογκο. Βάλαμε και βενζίνη. 10 λίτρα, 166 χιλιόμετρα. Νικόπολη. Εδώ μας είπε ο βενζινάς να πάμε. Παραλία Μονολιθίου. Από αριστερά πάει πάλι Πρέβεζα. Δεξιά. Για Ιωάννη να πάμε. Δηλαδή από εκεί πηδήξανε. Και ήταν σίγουρος ο θάνατος από εκεί. Καμαρίνα, κρυοπηγή, μνημείο Ζαλόγκου. Ο χορός του Ζαλόγκου είναι θρύλος με πυρήνα ένα ιστορικό γεγονός που συνέβη μετά την οριστική κατάληψη του Σολίου
από τα στρατεύματα του Αλί Πασά το Δεκέμβριο του 1803. Στις 18 Δεκεμβρίου του 1803 με το παλαιό ημερολόγιο, στην κορυφή του όρους Ζάλογκου, μια ομάδα σουλιωτισσών και σουλιωτών με τα παιδιά τους αποφάσισαν να πεθάνουν ελεύθεροι παρά να πέσουν στα χέρια των Τουρκαλβανών. Έτσι προτίμησαν με μια πράξη αυτοθυσίας, αντί να ατιμαστούν από τον αιώνιο εχθρό τους, να πέσουν από την άκρη του γκρεμού. Ορισμένες πηγές της εποχής ή μεταγενέστερες αναφέρουν πως οι σουλιώτισσες έπεσαν εν χορό και τραγουδώντας. Η περίπτωση του Ζαλόγου γρήγορα έγινε γνωστή όχι μόνο στον τουρκοκρατούμενο ελληνικό χώρο, αλλά και στην Ευρώπη, κατά την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, προκαλώντας ιδιαίτερη συγκίνηση και θαυμασμό. Υπάρχουν αρκετές αναφορές στο γεγονός από Έλληνες και ξένους όπως Ιάκωβος Μπαρτόλντι, Βίλιαμ Μάρτιν Λίκ, Χόλαντ, Χριστόφορος Περεβός, Φρανσουά Πουκεβίλ, Ιμπραήμ Μανζούρ Εφέντι και άλλοι. Το πλήθος των αναφορών πιστοποιεί την αυθεντικότητα του γεγονότος. Υπάρχουν διαφορές ως προς τον αριθμό, αλλά και ως προς το αν χόρευαν ή απλά έπεσαν στον γκρεμό. Κάποιοι αναφέρουν 6 άνδρες και 22 γυναίκες, κάποιοι λένε για 60 γυναίκες. Σε όλες τις περιπτώσεις έριξαν πρώτα τα παιδιά από τον γκρεμό για να μην πέσουν στα χέρια των εχθρών και μετά πήδηξαν. Κάποιοι μάλιστα αναφέρουν ότι δεν σκοτώθηκαν όλες οι γυναίκες, αλλά κάποιες επέζησαν όταν έπεσαν πάνω στα σώματα των παιδιών τους. 65 σκαλιά μέχρι εδώ. «99». Τι είναι αυτό? Ποιος πάει όμως εκεί? 145. Από εκεί ήρθαμε. 270. 389. 90. 92. 4. 95. 97. 400, 1, 3, 4, 404. 404. Ένα ανάποδο κόλπο με τους έλικες προς τα κάτω. Με την όπισθεν γίνεται να έρθει το drone. Το έχει κάνει μόνος ή αυτόματα? Αυτόματα. Ιερά Μονή Αγίου Δημητρίου Ζαλόγκου. Μπήκαμε στο Δήμο Λούρου και πάμε εδώ αριστερά. Λούρος.
Πάμε δεξιά. Αν και μας λέει αριστερά, η Άρτα είναι όντως αριστερά. Εκεί έλεγε λιμάνι Σαλαώρας. Μάλιστα. Τώρα περνάμε αυτό το στενάδι εδώ. Είναι θάλασσα και από τις δύο μεριές. Έχει σταματήσει να τραβήξει βίντεο. Καλά φάγαμε. Γιατί το όριο εδώ είναι 100. Είναι αυτοκινητόδρομος. Είναι τεράστια ευθεία. Γιατί έχει 100. Τι διαφορά έχει αυτός ο δρόμος με τον άλλο που πηγαίνει Πύργο ή πηγαίνει Αθήνα. Ίδιο πράγμα είναι. Όχι. Προτιμώ να βάλω στην Πάτρα στο βενζινάδικο που ξέρω. Για 200 χιλιόμετρα ακόμα.